Είναι θαυματουργή εικόνα, βρέθηκε πριν 858 χρόνια, τη βρήκε κάποιος βοσκός, ο οποίος εκεί που καθότανε είδε φωτιά και πήγε με την αστυνομία, νόμιζε ότι πήρε φωτιά το δάσος και βρήκα μια εικόνα. Πίσω η εικόνα έγραφε ότι ήρθε από την Κύπρο. Την πήγαν στην Κύπρο και μετά από μέρες την είδαν πάλι στο ίδιο μέρος, στο ίδιο λόφο. Γιατί λένε Τσαμπίκα, τι σημαίνει? Την είδα στον ίδιο λόφο, την ξαναδιώξανε, την ξαναείδανε και Τσαμπίκα σημαίνει και την κρατήσανε και χτίσανε εκκλησάκι και πήρε το όνομα Παναγία Τσαμπίκα, γιατί Τσαμπίκα είναι ροδίτικη λέξη και σημαίνει φωτιά. Τσάμπα που σημαίνει φωτιά, γιατί όταν τη βρήκα την εικόνα έκαιγε, είχε φωτιά. Και επειδή και σιγά σιγά με γαϊδουράκια πήγαιναν μόνα τους και χτίστηκαν 357 σκαλιά μέσα σε πάρα πολύ λίγο καιρό. Ήτανε μία γιαγιούλα καλόγρια που τα είχε αυτά και από μόνα τους φτιάχτηκαν τα σκαλιά. Όχι μόνα τους θαύμα. Και επειδή είχε πάρα πολύ κόσμο και δεν μπορούσε το εκκλησάκι να εξυπηρετήσει τόσο πολύ κόσμο, χτίστηκε το μοναστήρι, το οποίο το μοναστήρι το κρατάει μία γυναίκα, μπορεί να κοιμηθεί κόσμος, τον δίνουν κλειδί, μπορεί να φιλοξενήσει κόσμο και η Παναγία πιο πολύ έρχονται, προσεύχονται στην Παναγία Τσαμπίκα για τις γυναίκες που δεν μπορούν να τεκνοποιήσουν. Τα θαύματά της είναι πάρα πολλά, από όλο τον κόσμο, ακόμα και άπιστες και όχι χριστιανές ορθόδοξες, άθεες, έχουν μείνει έγκυες και έχουν τεκνοποιήσει, έχουν κάνει παιδάκια. Επειδή είναι τόσο μεγάλη η χάρη της Παναγίας, τόσο θαυματουργή, όποιος θέλει να προσκυνήσει πρέπει να νηστέψει και με πίστη πάνω στο εκκλησάκι, όχι στο μοναστήρι, πάνω στο εκκλησάκι να ανεβεί και να προσευχηθεί. Και αν θέλει μπορεί να φωνάξουν και παπά να κάνει λειτουργία. Και το όνομα, αν το τάξουν στην Παναγία Τσαμπίκα, αν είναι κοριτσάκι να το βγάλουν Τσαμπίκα και αν είναι αγοράκι Τσαμπίκο. Τα θαύματα που έχει κάνει η Παναγία είναι πάρα πολλά. Παραδείγματος χάρη ήταν μία από την Αγγλία και 28 χρόνια δεν μπορούσε να κάνει παιδί και μέσα σε 6 μήνες έχει κάνει ένα κοριτσάκι και το έβγαλε Τσαμπίκα. Άλλη μία γυναίκα από την Κύπρο πάλι έμεινε έγκυος, δεν μπορούσε να κάνει παιδί, το τάξε, ο άντρας της δεν ήθελε να το βγάλουνε Τσαμπίκο και το παιδάκι σε 6 μήνες πέθανε. Επειδή δεν κάνανε... Η Παναγία τους έδωσε το παιδάκι, αλλά αυτοί δεν ακούσανε την Παναγία, μόνο το όνομα ζήτησα η Παναγία να βγάλει από αυτούς και αυτοί δεν το βγάλαν το όνομα και πέθανε το παιδάκι. 6 μηνών. Τι άλλο. Από κι άλλα. Εγώ πιστεύω ότι είναι θαυματουργή. Εγώ πιστεύω ότι είναι θαυματουργή και τη φιλινάδα μου θα τη δώσει σύντομα η Παναγίτσα παιδάκι. Αν προσευχηθώ κι εγώ. Πιστεύω ότι αν προσευχηθώ εγώ θα τη δώσει παιδάκι. Για να με δείξει ότι... να με κάνει εγώ να πιστέψω. Η φίλη μου πιο πολύ τρέχει στις εκκλησίες. Αμήν. Η Παναγία να σε ακούσει. Αμήν. Εγώ θα πάω τώρα να την πήρα μια εικονίτσα και θα ζητήσω φυτίλι. Ξέχασα να πω ότι ένα άλλο, οι γυναίκες πρέπει να νηστεύουνε, να έχουν πάνω απ' όλα πίστη, να νηστέψουνε και μέσα στο μοναστήρι δίνουν φυτιλάκι, το οποίο αν νηστέψεις το τρως και λένε ότι είναι
θαύμα ότι θα μείνεις έγκυος. Βέβαια όλα είναι με την πίστη πάνω απ' όλα. Όχι να φας το φιτιλάκι και να μην πιστεύεις ή να μην νηστέψεις, να μην κοινωνήσεις, να μην εξομολογηθείς. Να μην μετανιώσεις βασικά, η μετάνοια είναι το πάνω. Αυτά.